Πρέπει να την παρακαλέσεις. Πρέπει να πάω στην κουζίνα να δω πώς γίνονται τούτοι και φτέδες. Da kann jeder Elias mitgehen in die Küche. Απαιτητικά. Wir gehen. Will das wissen, wie das geht. Gerne. Το πετύχαμε. Εδώ είμαστε σε μια λεκάνη. Ανακατεύουμε μισό κιλό ψιλοκομμένο μπαγιάτικο ψωμί με 6 αυγά, 2 κουταλιές του γλυκού λάδι μαϊντανού, 1 φλιτζάνι γάλα και καλό δούλεμα. 4 βραστές πατάτες γίνονται πουρές και ενσωματώνονται στο μείγμα. Πιπέρι, αγατάκι, λαδάκι και κρεμμύδι στο τηγάνι, μπόλικο μαϊντανό μαζί και τον πας στο μείγμα. Μισό κιλό κίτρινο τυρί σε κύβους, ανακάτεμα, λίγο γάλα ακόμα, αλεύρι σοπάρι και καλό ζύμωμα. Μπόλικο φυτικό βούτυρο στο τηγάνι, πλάθη και φτεδάκια και τα χρυσοτηγανίζει. Ιδανικό σερβίρισμα με ζεστή σούπα λαχανικών.